Γεια σας, να φτιάξουμε ένα παρολί τώρα για το Champions League, ένα μεσοβδόμαδο παρολί Champions League, Europa League. Αλλά πριν πάμε να φτιάξουμε το παρολί μας, να πάμε να δούμε τι είχαμε κάνει στο προηγούμενο. Λοιπόν, το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε είχαμε ποντάρει στη Μίλαν παίζε μέσα στην Πίζα, κέρδισε 2-1. Είχαμε ποντάρει την Κόμο με τη Φιωρεντίνα, έχασε η Κόμο 2-1, λίγο περίεργα. Την Ίντερ που κέρδισε τη Juventus 3-2, το Αμβούργο που κέρδισε τον Ιουνιόν Βερολίνου 3-2, τη Leverkusen που κέρδισε τη Σεντ Πάουλη 4-0, χάσαμε τη Λιν με την Μπρέστ το 1-1 και πιάσαμε την Μπενφίκα που κέρδισε μέσα στη Σάντα Κλάρα. Στα 7 παιχνίδια χάσαμε 2, καλούτσικα θα μπορούσα να πω. Για να δούμε τώρα τι έχουμε. Για αυτή την εβδομάδα, για το μεσοβδόμαδο. Λοιπόν, έχουμε τη Real Μαδρίτης με την Benfica. Ξαναπαίζουν οι δυο τους. Εκείνο το 4-2, δεν θυμάμαι πόσο ήταν που προκρίθηκε η Benfica. Τότε ήταν το μοναδικό παιχνίδι που είχαμε χάσει. Είχαμε παίξει Real Μαδρίτης, θα την ξαναπαίξουμε τη Real Μαδρίτης. Έχουμε Dortmund Αταλάντα, θα ποντάρουμε τη Dortmund μες στην έδρα της. Έχουμε τη Fenerbahce με την Nottingham Forest, θα ποντάρουμε στη Fenerbahce μες στην έδρα της. Και έχουμε και τον Παναθηναϊκό με τη Victoria Pilsen. Θα ποντάρουμε και τον Παναθηναϊκό μες στην έδρα του με τη Victoria Pilsen. Παίζουμε δηλαδή μια τετράδα, μεγάλα σημεία, πάνω από 2 απόδοση και όλα μαζί μας δίνουν, στα 10 ευρώ μας δίνουν 2,48 επιστροφή. Πιστεύω ότι είμαστε καλά. Να τα ξαναεπαναλάβουμε άλλη μια φορά. Real Μαδρίτης μέσα στην Benfica διπλό. Dortmund μέσα στην έδρα της με την Αταλάντα άσο στο 2-10. Fenerbahce με την Nottingham Forest στον άσο στο 2-30. Παναθηναϊκός με τη Victoria Pilsen στον άσο στο 2-40. Και όλα αυτά μας δίνουν στο δεκάρικο 2,48. Καλή μας επιτυχία.